Εγώ γεννήθηκα στο Μευτήριο Μαρικαλιάδη, στην πλατεία Κυριακού. Καλά, εσείς. Ο άντρας σας? Ο άντρας. Ο άντρας. Ο άντρας σας γεννήθηκε στα Αλεξάνδρας. Εκεί είχαν πάει τη μάνα μου Σαββάτο βράδυ, Κυριακή πρωί, χαράματα Τετάρτη, Πέμπτη, Πέμπτη απόγευμα, Παρασκευή βράδυ, Κυριακή μετά το μάτι, θυμάμαι καλά. Και την είχαν πάει εκεί με μια ντοματοσυκλέτα τη μάνα μου και φώνασε. Μάνα μου καθοδόν και έλεγε Γιώργη μου, γιατί με το έκανες αυτό, κατάλαβες. Και μετά την πήγανε στο νοσοκομείο και έλεγε μάνα μου, φωτιά Γιώργη μου άναψε μέσα στα σκάλια και προσπάθησε. Μου καρδιά να με γεννήσει. Προσπάθησε εκεί μια μέρα προσπάθησε, 2 μέρες προσπάθησε, 3 μέρες προσπάθησε, μια εβδομάδα και δεν με γένναγε καθόλου. Κατάλαβες. Δεν μπορούσε να με γεννήσει, δεν με γένναγε. Αναμφαντώ, δεν με γένναγε καθόλου. Και μετά τις κάναμε τεχνητή πόνη με φωτοβολίδες και μετά η μάνα μου έκανε ένα και με ξεπέταξε και μέσα με ξύπνα μπονί, το κάτω το βράδυ και χωρίς τα ψαρούγια και τότε είμαι γεννημένος. Και είμαι πολύ ευχαριστημένος που γεννήθηκα. Διότι αν δεν με είχε γεννήσει η μάνα μου δεν θα είχα γεννηθεί. Αυτά είναι εκ Θεού πράγματα. Α, δηλαδή δεν είσαστε από την επαρχία. Όχι. Τι όχι, είσαστε ή δεν είσαστε? Τι να σας πω, δεν ξέρουμε από αυτά. Από επαρχία είμαστε. Από ποια επαρχία είσαστε? Τα Σεπόλια. Τα Σεπόλια. Μα τα Σεπόλια δεν είναι επαρχία. Τα Σεπόλια είναι πρωτεύουσα. Είναι Αθήνα. Σοβαρά? Μάλιστα. Τα Σεπόλια. Πρωτεύουσα. Χαμπάρ δεν πήραμε εμείς. Πρώτη φορά που τα ακούμε αυτό το πράγμα. Είδες χαρίκλια του γαμμένου το Πασόκ, έκανε τα Σεπόλια πρωτεύουσα της Αθήνας. Καλά, το Πασόκ τώρα γιατί το αναφέρατε? Όχι, το Πασόκ δεν το φέραμε εμείς. Εμείς όταν ήρθε το Πασόκ λείπαμε. Καλά, εσείς πού είσαστε όταν ήρθε το Πασόκ? Εμείς είχαμε πάει να πάρουμε εδώ από το βίντεο κλαμπ τη Δυναστεία και όταν γυρίσαμε ήταν μέσα και καθότανε. Ποιος καθότανε? Το Πασόκ. Το Πασόκ, μια ώρα σε λέει γυναίκα. Και πού καθότανε? Στη Βανοκασέλα. Ξανακάνετε αυτό, χαρακτήρα να φορούν και τα βραχέλια έτσι. Ναι. Στην Τιβανοκασέλα, κατά μήκος. Στην Τιβανοκασέλα, κατά μήκος και μας περίμενε να έρθουμε. Και μετά τι έγινε? Τι έγινε, ρε χαμένο, τίποτα δεν έγινε. Τι ρωτάς τι έγινε, τίποτα. Μετά σηκώθηκε το Πασόκ, λέει μαζί θα προχωρήσουμε εδώ και τώρα, εμπρός για την Ελλάδα τη 2000. Μας κόλλησε του βάρανε μια φωτογραφία, ένα κορτσάκι με κάτι κατσαβίδια στο χέρι και σηκώθηκε άλλο πως και πήγε στη δουλειά. Αυτό ήταν, εξαφανίστηκε. Και εσείς τι κάνατε? Εμείς, τι να κάνουμε? Εμείς τι κάναμε, τίποτα δεν κάναμε. Εμείς το ψήσαμε έναν καφέ εκεί, του δώκαμε και ένα ραντζάκι. Ήταν ένα παλικά, καλός, πολύ καλός ήταν. Πάρα πολύ καλός ήταν. Σιγιάλισε σε ένα μαλλιάρο κόσμο, σιγιάλισε και στα πόδια σου. Και μετά τι έγινε? Τίποτα δεν έγινε, ρε, τι να γίνει, τίποτα δεν έγινε. Θες να γίνει κιόλας. Και μετά σηκώθηκε το Πασόκ, μας έδωσε και το ψήφος που είχε μέσα σε έβδο, με στη θύρα να βάλαν κάτω από το μαξιλάρι και αυτό σηκώθηκε και πήγε στο διάθετο. Έχετε ούτε που τον είδαμε, δεν ήταν, εξαφανίστηκε. Και εσείς τι κάνατε? Εμείς, μόλις έφυγε το Πασόκ. Μάλιστα. Τι να κάνουμε? Τίποτα δεν κάναμε, τίποτα, γιατί τούτος εδώ ο Χαράλαμπος πάλι κουρασμένος ήταν. Αυτό είχα πάθει πνευμονικό ίδρυμα, ρε χαρίκλια. Ναι, και όταν δεν το παθαίνεις στο ίδρυμα, σε ξέρουμε τι κάνεις πάλι. Μετά, τι να κάναμε, είδαμε τη Δυναστεία. 7 φορές. Την είδαμε και... 8 φορές την είδαμε. 9. Μπορεί και 10. Και μετά συνουσιαστήκαμε κιόλας. 6 φορές συνουσιαστήκαμε και μετά τη γάμισα κιόλας. Σας παρακαλώ, κύριε. Σας παρακαλώ. Γιατί μου παρακαλάς, μου στέλνεις να σε γαμίσω και σένα. Αυτός δεν παίρνει ρε χαρίκλια, μου παρακαλεί να το γαμίσω, δεν μπορώ. Αφού έχω πάθει ακύρωση του ύπατος ρε χαρίκλια, δεν μπορώ άλλο. Πονήσεις. Έτσι πουτά να ζεις ρε χαρίκλια. Μου ένας γαμί κι άλλο σκούζει εδώ πέρα μέσα. Φωτιά θα ρίξει ο Θεός να μας κάψει. Ας πούμε ότι κατάλαβα. Δεν το λέτε όμως. Εν πάση περιπτώσει. Εν πάση περιπτώσει. Και εσείς από τότε είσαστε με το Πασόκ. Ποιο Πασόκ ρε γαμώνα που σου λέει ο άνθρωπος εξαφανίστηκε ούτε που τον είδαμε έκτοτες, ούτε εγώ ούτε χαρίκλια τον είδαμε. Το είδαμε χαρίκλια δεν τον είδαμε. Δεν ξέρω εσύ Χαράλαμπε. Τι είσαι τα πόδια χαρίκλια. Χαμένος είναι ο άνθρωπος, εξαφανίστηκε σου λέω ούτε που τον είδαμε. Εμείς τι δουλειά έχουμε με το Πασόκ. Εμείς το Πασόκ ούτε που να το δούμε στα μάτια μας δεν θέλουμε. Και δεν θέλουμε να έχουμε καμιά σχέση με το Πασόκ γιατί εμείς είμαστε με τον Ανδρέα. Μου ο Ανδρέας και το Πασόκ είναι ένα και ταυτό. Είναι το ίδιο πράγμα. Μα γιατί κάνετε έτσι, κύριε? Προσπαθώ να το κάνω όπως το κάνεις εσύ. Τι με Ανδρέας και το Πασόκ. Το ίδιο πράγμα, κύριε. Σοβαρά. Μάλιστα.
Ποιος? Ο Αντρέας και το Πασόκ. Τι? Το ίδιο πράγμα. Σοβαρά? Μάλιστα, κύριε. Ποιος? Ο Αντρέας και το Πασόκ. Τι? Το ίδιο πράγμα. Σοβαρά? Μάλιστα, κύριε. Ποιος? Ο Αντρέας και το Πασόκ. Τι? Το ίδιο πράγμα, κύριε. Σοβαρά? Μάλιστα, κύριε. Ποιος? Ο Αντρέας και το Πασόκ. Σοβαρά? Μάλιστα, κύριε. Τι είναι? Το ίδιο πράγμα, κύριε. Χαμπάρ δεν πήραμε σε παιδί. Καλά, δεν έχετε ακούσει ότι ο Ανδρέας είναι ο πρόεδρος του κινήματος? Ο Ανδρέας, εμείς ξέρουμε ότι ο Ανδρέας είναι ο άντρας της Μαργαρίτας. Ήταν χαρά. Είναι. Δεν Είναι. μας λέω δεν είναι. Τώρα είναι μισό. Έχω inside information. Μισό είναι με την μία, μισό με την άλλη. Ξαφνικά το είναι άνθρωπος. Αυτά δεν τα ξέρεις εσύ. Τα είναι off the record. Έχω την εντύπωση, κύριε μου. Την εντύπωση Εγώ φαμορίδες. ότι πέσατε θύματα της παραπληροφόρησης και της σκανδαλοθυρίας που προωθεί αντίδραση για καθαρά αντιπολιτευτικούς λόγους. Μάλιστα έχουμε πέσει. Για να το λέει η Χαρέκλια, πεσμένοι πρέπει να είμαστε. Δηλαδή δέχεστε, Ποιος χαίστηκε? δέχεστε, Δέχεσθε. μάλιστα. Δηλαδή δέχεστε ότι όλα αυτά είναι κακόβουλες φήμες που σκοπό έχουν να βλάψουν το γόητρο του Πρόεδρου? Μάλιστα το δεχομάστε. Όχι, δέχεσθε, Χαρέκλια. Δέχεστε, το δέχεστε. Δέχεστε. Άρα δεν πιστεύετε στα όσα κυκλοφορούν? Άρα δεν πιστεύουμε στα όσα κυκλοφορούν. Όχι, δεν πιστεύουμε. Σε αυτά που κυκλοφορούν εμείς δεν τα πιστεύουμε. Εμείς πιστεύουμε μοναχά αυτά που βλέπουμε με τα ίδια μας τα μάτια. Εμείς πιστεύουμε αυτά που είδαμε στις εικόνες. Και τι είδατε στις εικόνες? Λοιπόν, είδαμε και τον πρόεδρο του κινήματος, ήταν κι άλλη και η Νταρντάνα, του κράταγε το χέρι το κράταγε, ρε Χαρίκλια. Ο νους εσένα συνέχεια εκεί είναι. Το χέρι το κράταγε. Και ήταν και εκεί ο αντράς μου του Τσιμπούκι και την κύρια και έλεγε από μέσα του, «Άμορη Νταρντάνα, ας σε βάλω εγώ κάτω να πεις εσύ το δεσπότη Παναγιώτη». Εμείς αυτά, δεν τα πιστεύουμε. Και τα άλλα που κυκλοφορούν εμείς δεν τα πιστεύουμε και τα αποκηρύσουμε με τα μεταρρυθμίας και τον κομμουνισμό και τις παραφιάδες αυτού. Και να φύγουν οι Βούλγαροι από τη Μακεδονία μας. Τι δουλειά έχουν οι Βούλγαροι στη Μακεδονία? Ας υποθούν οι Βούλγαροι να φύγουν όλοι. Και να φύγουν όλοι οι Βούλγαροι από το γήπεδο της Τούμπας, να πάνε στο γήπεδο της Καλαμαριάς, να γεμίσουμε και εμείς μια φορά πρέπει να κάνουμε. Αμέ του Μοχαμέντο έχουμε. 2.500 κόσμοι παραπάνω δεν έχουμε. Έχουμε εξαντληθήκαμε οικονομικώς. Εμείς ράκι έχουμε. Παρ' όλα αυτά τα οποία προσωπικά θεωρώ ψευδή, κακόβουλα και ανάξια σχολείου, όχι σχολείο δεν έχουμε πάει ούτε δεν έχουμε πάει. Και ο Ανδρέας και το Πασόκ έχουν να επιδείξουν ένα πάρα πολύ μεγάλο έργο. Έτσι δεν είναι? Έργο. Εμείς μοναχά τη δυναστεία βλέπουμε. Πάμε εκεί στο βίντεο κλαμπ και είμαστε γραμμένοι είμαστε. Είμαστε members. Και παίρνουμε τη δυναστεία και την βλέπουμε. Σε συνέχεια τη βλέπουμε. Άλλο έργο δεν είδαμε. Δεν βλέπουμε, όχι γιατί είμαστε members. Κατάλαβες? Δηλαδή αμφισβητείτε το έργο της αλλαγής? Τι κάνουμε? Αμφισβητείτε, λέω, το έργο της αλλαγής? Ποιο έργο? Της αλλαγής? Το έργο? Ναι. Χαρίκλια, το έχουμε δει αυτό το έργο εμείς? Δεν το έφεραν. Όχι, δεν το έχουμε δει αυτό το έργο. Εμείς έχουμε δει μοναχά τη δυναστεία του Καράτη και το 3 και το Μελισσοκό μου, το Αγγελόπουλο. Πολύ μας άρεσε. Ήταν ένας και πήγαινε. 3 ώρες ήταν το έργο. Και αυτός όλο πήγαινε. Και μετά τελείωσε η κασέτα και το βάλαμε ανάποδα και ερχότανε. Και ήταν και ένα Ταρκόφσκι και δεν μας άρεσε αυτό γιατί αυτός κατάρα μόνο. Συνέχεια κατάρα δεν έκανε τίποτα ούτε κουνιάτα. Δεν μας άρεσε καθόλου. Εμείς θέλαμε το Μελισσοκό μου αυτό. Δεν είναι δυνατόν? Πώς είναι? Δεν νιώσατε καθόλου τη γεύση της αλλαγής? Στις κασέτες συνήθως τις βλέπουμε, δεν τις τρώμε καθόλου. Δεν νιώσαμε τέτοιο πράγμα. Χαρίκλια, ένιωσε καμιά γεύση, τίποτα εσύ? Εγώ για να είμαι ειλικρινής τέτοιο πράγμα δεν ένιωσα. Εγώ ένιωσα μια λιγούρα έτσι, ένα πλάγμα εδώ στο στήθος και μιλάει ο Χαράλαμπος, «Χαρούλα μη μάτι θα είναι ψάρ». Και ήρθε και συμπιθέρα και εκεί χασμουριόταν, έκλαιγε, τρέχαν τα μάτια της και πάει το μάτι. Έφυγε το μάτι. Έφυγε έκτοτε. Δεν έχουμε τίποτα άλλο να προσθέσουμε. Ναι, μια χαρά είμαστε. Μια χαρά είμαστε, δόξα τω Θεώ. Δόξα τω Θεώ, σύγκαλα τα πρόβατα σκυλιά και η συμπιθέρα που μας έκανε το μάτι. Και η Νταρντανίτσα μου, η Νταρντανίτσα. Έτσι χάσαμε. Δόξα, μια χαρά. Λέγοντας όμως ότι είστε μια χαρά, δέχεστε στο και έμεσα. Δέχεστε στο και έμεσα. Έμεσα. Ότι χάρη στο κυβερνητικό έργο